Και εγώ με τα ίδια λόγια συμπληρώνω ότι είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα που βρίσκομαι κοντά σας και καμαρώνω τα εγγόνια μου που τόσο τα αγαπώ. Καλά είστε? Ναι μωρέ, γενικά εντάξει. Απλά είμαι λίγο μπερδεμένος. Γιατί είστε μπερδεμένος? Δεν ξέρω. Απλά ώρες νιώθω πολύ άσχημος. Σου είναι εσένα? Δεν είστε άσχημος. Δεν ξέρω, εντάξει. Και το πουκαμισό μου είναι σαν τετράδιο. Και τα χέρια μου είναι σαν δάσος. Το πρόσωπό μου και γενικά εγώ δεν ήταν να γίνω έτσι δηλαδή. Γενικά μικρός ήμουν πιο όμορφος. Πάω στοίχημα πως τώρα είστε πιο όμορφος. Πώς σε λένε? Τα μικρά κορίτσια δεν έχουν όνομα, έχουν μόνο μυστικά. Ποιο είναι το δικό σου μυστικό? Της είπα. Εσύ, μου απάντησε. Ξύπνησα. Δεν τη φυλάει κανείς, φοβούνται μη τους μείνει η γεύση της. Μάλλον γελάει αυτή, φοβάται μη της πουν πως δεν μπορούν να τη φανταστούν γυμνή, πως είναι τρομακτική, πως δεν αξίζει να φοράει κανένας το φίλι. Δεν μένει άντρας απέναντι στο σπίτι, είναι γυναίκα. Είναι επιστήμονας και είναι από τη Φιλανδία. Και τη λένε Χένρικα. Έχει πάρει αυτό το σπίτι γιατί της είπε ο ογκολόγος της ότι θα της κάνει καλό, λέει, να κάνει μπάνια 3 φορές το χρόνο. Αλλά όχι το καλοκαίρι, γιατί ο ήλιος κάνει κακό στο δέρμα της που είναι λευκό. Εκεί που βλέπετε το τζάμι είναι το σαλόνι της. Στέκεται από το πρωί εκεί και μας παρακολουθεί.
Και εμείς, ποιες είμαστε? Αυτές που είμαστε. Εσείς η Μέριλ. Η μεγάλη είναι η Τζουλιέτα, η μικρή είναι η Τζένιφερ Τζέισον και εγώ είμαι η Έικο. Έχουμε όλες ονόματα από γνωστές ηθοποιούς. Ο δικός μου χαρακτήρας είναι δικός μου. Και τον αγαπάω. Θέλω το όνομά της να έχει βγει από ένα λουλούδι. Βιολέτα. Ζουμπουλιά. Κερασιά. Γιασεμί. Χλόι. Μ' αρέσει το χλόι. Μ' αρέσει και το ζουμπουλιά. Φοράω γυαλιά μοιοπίας, τυρκουάζ, με μια επίχρηση επιγραφή στα πλάγια. Περπατάω δειλά. Σαν να μην θέλω να ξυπνήσω κάποιον που κοιμάται. Μιλάω ακόμα πιο δειλά. Σαν αυτός ο κάποιος να είναι 10 πόντους από το πρόσωπό μου. Και ακόμα και η ανάσα μου να μπορεί να τον ξυπνήσει αν δεν προσέξω. Ναι, τον αγαπάω το χαρακτήρα μου. Είναι δικός μου και τον αγαπάω. Όταν πεθάνω, τι ωραία που θα είναι να γίνω φάντασμα. Να στοιχιώσω το πολύδροσο. Να λένε μην πάτε κοντά στο ρέμα. Εκεί είναι το φάντασμα της μπαλαρίνας. Η μαμά μου φοβόταν ότι θα χορέψω μακριά από το πολύδροσο. Ότι θα διασχίσω το ρέμα. Την Αθήνα, την Ελλάδα, τον κόσμο. Και ότι μετά από λίγο θα ξεχάσω τη γλώσσα μας. Τη γλώσσα μας και τα σ' αγαπώ μας. Το πολύδροσο ήταν τα σύνορα που ίσχυε η αγάπη μας. Εγώ και η μαμά μου κάτω από τη γέφυρα, στην οδό Σισμενογλίου. Μας θυμάμαι εκεί.